Πρωτοφανής επίθεση στη Θεσσαλονίκη. Άγνωστοι με χειρουργικές μάσκες επιτέθηκαν σε 19χρονο φοιτητή για να τον ληστέψουν, καρφώνοντας στο λαιμό του δύο σύριγγες. Για το ανατριχιαστικό περιστατικό μας ενημερώνει αμέσως τώρα η Ραλιό Λεπίδου. Μάρα, αυτό δεν το έχουμε ξαναδεί. Ο 19χρονος επέστρεψε από διασκέδαση στο σπίτι του στην περιοχή Αγίου Δημητρίου. Αντιλήφθηκε τον ακολουθούν δύο άνδρες. Μάλιστα, φορούσαν κουκούλες και, όπως είπες και εσύ, μάσκα χειρουργική. Για να τους αποφύγει, μπήκε στην είσοδο μιας πολυκατοικίας. Όμως τον πρόλαβαν. Ξεπρόβαλαν μπροστά του. Ένας τον έπιασε από το λαιμό και τον χτύπησε τη σύριγγα δεξιά του, ο άλλος αριστερά του. Το παιδί έπεσε κάτω από τον πόνο και φώναζε βοήθεια. Αυτοί συνέχισαν να τον τραβάνε. Τους είπε: πάρτε ό,τι θέλετε. Συνέχισαν να τον τραβάνε. Αυτός φοβήθηκε, φώναζε βοήθεια. Τελικά οι κάτοικοι το πήραν είδηση, βγήκαν στα μπαλκόνια και έτσι τον εγκατέλειψαν. Πήγε στο εφημερεύον νοσοκομείο για τις πρώτες βοήθειες. Ευτυχώς δεν υπήρχε κάποιο φάρμακο στη σύριγγα, ενώ οι αρχές είναι ιδιαίτερα προβληματισμένοι για αυτό το πρωτοφανές επεισόδιο, αυτή την επίθεση με σύριγγες, Μάρα. Ραλιό, αφού σε ευχαριστήσω, εμείς να παρακολουθήσουμε πώς περιγράφει το ίδιο το θύμα το περιστατικό. Ο πρώτος που με πιάσε από το λαιμό, άρχισα να του λέω: πάρτε το άλλο, σας παρακαλώ, και φύγετε και αφήστε με. Και έβγαλε τη σύριγγα και μου έκανε μια ένεση στο λαιμό, στην αριστερή πλευρά. Ο δεύτερος μου κράταγε το χέρι και μου έκανε και αυτός μια ένεση στη δεξιά πλευρά του λαιμού. Δεν ξέρω αν ήταν τώρα καθαρές, απλά η ουσία ακόμα δεν ξέρω τι ήταν. Απλά μου προκάλεσε τοπικό μούδιασμα στα σημεία που εφαρμόστηκε. Πήγανε να μου κάνουν μια κίνηση να με σηκώσουν, να με πάρουν, αλλά δεν νομίζω ότι ήταν για να με απαγάγουν.